Σου έχει τύχει ποτέ να έχεις μια συζήτηση που να σε αφήσει με ένα αίσθημα ανησυχίας, σαν κάτι να ήταν λάθος αλλά να μην μπορείς να το εντοπίσεις? Ίσως ήταν ο τρόπος που σε κοίταξε κάποιος όταν έκανε μια ερώτηση, ή ο τόνος της φωνής του, φιλικός στην επιφάνεια, αλλά κάπως σου έσφιξε το στομάχι. Αν σου φαίνεται οικείο αυτό, δεν είσαι μόνος. Έχουμε μεγαλώσει οικογένειες, έχουμε δουλέψει σκληρά, μάθαμε δύσκολα μαθήματα και μας αρέσει να πιστεύουμε πως μπορούμε να εντοπίσουμε την ανηλικρίνεια από μακριά. Αλλά η αλήθεια είναι η εξής. Δεν μοιάζουν όλα τα είδη χειραγώγησης με χειραγώγηση. Μερικές φορές ακούγονται σαν καλοσύνη. Γι' αυτό σήμερα θα μιλήσουμε για κάτι που δεν λαμβάνει αρκετή προσοχή. Τις ερωτήσεις που κάποιοι άνθρωποι χρησιμοποιούν όχι για να σε κατανοήσουν, αλλά για να σε ελέγξουν. Δεν είναι αθώες απορίες. Είναι παγίδες και το να μάθεις πώς να τις εντοπίζεις και να τις αντιμετωπίζεις μπορεί να προστατεύσει την ηρεμία σου, τον αυτοσεβασμό σου και τη σχέση σου. Καθώς μεγαλώνουμε, οι άνθρωποι υποθέτουν μερικές φορές ότι είμαστε πιο εύπιστοι ή ίσως λιγότερο πιθανό να μιλήσουμε. Αλλά η αλήθεια είναι πως τώρα είναι η στιγμή να είμαστε ακόμα πιο σταθεροί σε αυτό που είμαστε. Έχεις κερδίσει το δικαίωμα να προστατεύεις τα όρια σου χωρίς ενοχές. Οπότε, αν κάποιος σου κάνει μια ερώτηση που σου σφίγγει το στήθος ή σου κόβει τη φωνή, πρόσεξε. Αυτό το συναίσθημα μπορεί να είναι η μεγαλύτερη προστασία σου. Νούμερο 1. Δεν με εμπιστεύεσαι? Αρχικά ακούγεται γλυκιά, αθώα, ίσως και λίγο πληγωμένη, αλλά κοίταξε την πιο προσεκτικά. Αυτή η ερώτηση δεν αφορά πραγματικά την εμπιστοσύνη. Αφορά την πίεση, αφορά το να σε κάνει να νιώσεις ότι εσύ είσαι το πρόβλημα επειδή ρώτησες ή χρειάστηκες διευκρίνηση. Φαντάσου αυτό, έχεις μια συζήτηση με κάποιον, έναν φίλο, ένα μέλος της οικογένειας, ίσως ακόμα και έναν γείτονα, και ρωτάς κάτι απλό, όπως «Μπορείς να μου το εξηγήσεις ξανά» ή «Αυτό δεν μου φαίνεται ξεκάθαρο». Αντί να απαντήσει άμεσα, γέρνει πίσω και λέει «Δεν με εμπιστεύεσαι» και ξαφνικά όλη η συζήτηση αλλάζει. Τώρα δεν αφορά τα γεγονότα. Αφορά την πίστη σου, την εμπιστοσύνη σου, το χαρακτήρα σου. Ξαφνικά βρίσκεσαι σε άμυνα και αυτό δεν είναι τυχαίο. Αυτό είναι χειραγώγηση. Το άτομο δεν θέλει να εξηγήσει, θέλει να σε κάνει να σωπάσεις. Και αν είσαι σαν πολλούς ανθρώπους που μεγάλωσαν με την ιδέα ότι πρέπει να είναι ευγενικοί, να αποφεύγουν τις συγκρούσεις ή να υποθέτουν το καλύτερο για τους άλλους, ακόμα και όταν κάτι φαίνεται ύποπτο, τότε ίσως κάνεις πίσω από ευγένεια και δεν αντιδράς, παρόλο που το ένστικτό σου λέει ότι κάτι δεν πάει καλά. Αλλά αυτή είναι η αλήθεια που πρέπει να κρατήσεις. Το να κάνεις ερωτήσεις δεν είναι αγένεια. Το να θέλεις ξεκαθάρισμα δεν σε κάνει δύσκολο. Στην πραγματικότητα δείχνει δύναμη, αυτοπεποίθηση, σοφία. Οπότε την επόμενη φορά που κάποιος θα σε ρωτήσει «Δεν με εμπιστεύεσαι?» μην τσιμπήσεις. Δεν χρειάζεται να θυμώσεις ή να ξεκινήσεις καυγά. Απλώς μείνε ήρεμος, σταθερός. Μπορείς να πεις κάτι σαν «Η εμπιστοσύνη είναι σημαντική για μένα, γι' αυτό κάνω ερωτήσεις. Με βοηθά να καταλαβαίνω καλύτερα». Αυτή η μία πρόταση ανακτά τη δύναμή σου χωρίς να δημιουργεί περιττή σύγκρουση. Άφησέ με να σου πω κάτι που έμαθα με τον δύσκολο τρόπο. Οι άνθρωποι που είναι ειλικρινείς, που νοιάζονται για σένα, που αξίζουν την εμπιστοσύνη σου, καλωσορίζουν τις ερωτήσεις. Δεν γίνονται αμυντικοί, δεν προσπαθούν να αλλάξουν το θέμα. Εξηγούν, ακούν, σέβονται την περιέργειά σου, γιατί δεν έχουν τίποτα να κρύψουν. Νούμερο 2. Γιατί να σου πω ψέματα? Στην επιφάνεια αυτό μπορεί να ακούγεται σαν μια λογική ερώτηση, αλλά πάρε μια στιγμή και σκέψου τι κάνει στην πραγματικότητα. Δεν απαντά στην ανησυχία σου, δεν εξηγεί τίποτα. Αυτό που κάνει είναι να σε βάζει πίσω στις φτέρνες σου, σαν να είναι προσβολή το ότι τόλμησες να αμφισβητήσεις κάποιον. Είναι ένας τρόπος να μετατοπίσει την προσοχή σου μακριά από αυτό που έκανε και να την τοποθετήσει στις δικές σου αμφιβολίες. Είναι ένα συναισθηματικό ταχυδακτηλουργικό κόλπο. Τη μία στιγμή ζητάς διευκρίνηση και την επόμενη υπερασπίζεσαι το δικαίωμά σου να τη ζητήσεις. Ας πούμε ότι κάποιος σου προσφέρει μια επιχειρηματική ευκαιρία ή σου μιλάει για μια οικονομική συμφωνία ή ακόμα και απλώς αναφέρει κάτι που συνέβη στην οικογένεια. Κάνεις παύση, κάτι δεν σου κολλάει και όταν εκφράζεις την ανησυχία σου, εκείνος χαμογελά με αυτό το ήρεμο, σίγουρο χαμόγελο και λέει «Γιατί να σου πω ψέματα?» Και τώρα έχεις κολλήσει. Γιατί η αλήθεια είναι ότι οι περισσότεροι από εμάς δεν θέλουμε να σκεφτούμε τα χειρότερα για τους άλλους. Ειδικά αν φαίνονται καλοί, έχουν καλή φήμη
ή είναι χρόνια στη ζωή μας. Αλλά οι άνθρωποι συνήθως δεν λένε ψέματα επειδή έχουν έναν καλό σκοπό. Λένε ψέματα επειδή θέλουν κάτι. Μπορεί να είναι έλεγχος. Μπορεί να είναι προστασία. Μπορεί να είναι κάτι τόσο απλό όσο να σώσουν το γόητρό τους. Μην αφήσεις αυτή την ερώτηση να σιωπήσει το ένστικτό σου. Αν κάτι δεν σου φαίνεται σωστό, είναι εντάξει να ζητήσεις περισσότερες πληροφορίες. Στην πραγματικότητα είναι σοφό. Αντί να χαθείς στο συναισθηματικό μπέρδεμα, γύρισε πίσω στο κέντρο σου και ρώτα τον εαυτό σου. Έχει αυτό νόημα? Μπορώ να το επαληθεύσω? Νιώθω πίεση να σταματήσω να ρωτάω. Αν η απάντηση είναι ναι, αυτό είναι κόκκινη σημαία. Όχι σημάδι να κάνεις πίσω, αλλά σημάδι να προχωρήσεις με προσοχή. Γνώρισα κάποτε μια γυναίκα γύρω στα 70, την Μαργαρίτα. Πιάστηκε ακριβώς σε αυτή την παγίδα. Ένας μακρινός ανιψιός ήρθε μια μέρα και τη ζήτησε δάνειο. Είπε ότι ξεκινούσε μια καινούρια επιχείρηση και ήθελε λίγη βοήθεια για να την στήσει. Η Μαργαρίτα, καλοσυνάτη όπως ήταν, ζήτησε λεπτομέρειες. Εκείνος χαμογέλασε και είπε «Έλα τώρα, θεία Μαργαρίτα, γιατί να σου πω ψέματα?» Και έτσι απλά ένιωσε ενοχές που ρώτησε. Έκοψε την επιταγή. 6 μήνες αργότερα έμαθε ότι η επιχείρηση δεν υπήρξε ποτέ. Και το πιο δύσκολο κομμάτι δεν ήταν τα χρήματα. Ήταν το ότι είχε αγνοήσει το ένστικτό της επειδή κάποιος την έκανε να νιώσει άσχημα που ρώτησε. Αυτός είναι ο κίνδυνος αυτού του είδους της χειραγώγησης. Δεν είναι δυνατή. Δεν φωνάζει, ούτε απειλεί. Ψιθυρίζει. Κρύβεται πίσω από ένα χαμόγελο. Σε κάνει να νιώθεις πως εσύ έκανες κάτι λάθος. Αλλά όχι πια. Όχι τώρα που μπορείς να δεις το μοτίβο. Και μόλις το δεις, δεν μπορείς να το αγνοήσεις ξανά. Θυμήσου αυτό. Κάποιος που λέει την αλήθεια δεν έχει πρόβλημα να τον ρωτήσεις. Δεν αποφεύγει. Δεν αλλάζει θέμα. Δεν σε κάνει να νιώθεις μικρός επειδή θες ξεκαθάρισμα. Αυτοί που το κάνουν δεν προστατεύουν μια αλήθεια, αλλά κρύβουν ένα ψέμα. Οπότε, την επόμενη φορά που κάποιος προσπαθήσει να σε απομακρύνει από το ένστικτό σου με φράση όπως «Γιατί να σου πω ψέματα?» Σταμάτα, πάρε μια ανάσα και μην φοβηθείς να ζητήσεις περισσότερα. Δεν χρωστάς σε κανέναν τυφλή εμπιστοσύνη. Χρωστάς στον εαυτό σου ηρεμία. Και μερικές φορές αυτό ξεκινά με μια γενναία ερώτηση. Νούμερο 3. Μπορείς να κρατήσεις μυστικό? Αυτή η ερώτηση μπορεί να μοιάζει με ένδειξη οικειότητας, αλλά στην πραγματικότητα μπορεί να είναι η αρχή μιας βαθύτερης χειραγώγησης. Μιας χειραγώγησης που σε τραβά μέσα σιωπηλά και σε κάνει να νιώθεις ότι είσαι μέρος κάποιου ιδιωτικού δεσμού. Ενώ στην ουσία είναι μια παγίδα σχεδιασμένη για να δοκιμάσει την πίστη σου. Μπορεί να πλησιάσουν κοντά, να χαμηλώσουν τη φωνή τους και να ρωτήσουν. Μπορείς να κρατήσεις μυστικό? Ακούγεται αθώο, ίσως και κολακευτικό, σαν να σου εμπιστεύονται κάτι σημαντικό. Αλλά πρόσεχε, αυτή η ερώτηση μπορεί να έχει πολύ μεγαλύτερο βάρος από όσο φαίνεται. Γιατί συχνά αυτό που πραγματικά σημαίνει είναι το εξής, ότι θα μείνεις σιωπηλός ακόμα και αν αυτό που θα σου πουν δεν σου φαίνεται σωστό. Δεν λέω ότι κάθε μυστικό είναι κόκκινη σημαία, φυσικά και όχι. Μερικές φορές οι άνθρωποι απλώς θέλουν έναν ασφαλή χώρο για να μοιραστούν κάτι προσωπικό. Είναι ανθρώπινο. Αλλά όταν κάποιος χρησιμοποιεί την ιδέα του μυστικού για να σε δεσμεύσει σε σιωπή, ειδικά πριν καν σου πει τι είναι, αυτό είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Αυτό δεν είναι σύνδεση. Είναι έλεγχος. Άφησέ με να σου πω μια ιστορία. Ένας κύριος που είχα μιλήσει κάποτε, ο Φρανκ, είχε βγει στη σύνταξη από μια μικρή εταιρεία όπου δούλευε για πάνω από 30 χρόνια. Μετά την αποχώρησή του, ένας νεότερος συνάδελφος τον πήρε ξαφνικά τηλέφωνο και του είπε «Φρανκ, μπορείς να κρατήσεις μυστικό?» Ο Φρανκ φυσικά απάντησε ναι, ίσως από συνήθεια, ίσως από καλοσύνη. Τότε ο άνδρας αποκάλυψε κάτι ανησυχητικό. Ο διευθυντής τους νόθευσε στοιχεία στα συνταξιοδοτικά δικαιώματα για να κάνει περικοπές σε αρκετούς υπαλλήλους, συμπεριλαμβανομένου και του Φρανκ. Και τώρα ο Φρανκ ένιωθε παγιδευμένος. Είχε δώσει μια υπόσχεση να κρατήσει κάτι μυστικό, παρόλο που αφορούσε τα δικά του χρήματα. Αυτό είναι η δύναμη αυτής της ερώτησης. Σε βάζει σε ένα ηθικό αδιέξοδο πριν καν ξέρεις σε τι συμφωνείς. Μετατρέπει την αίσθηση της πίστης σου σε λουρί. Γι' αυτό είναι τόσο σημαντικό να κάνεις παύση όταν κάποιος ξεκινά με την ερώτηση αν μπορείς να κρατήσεις μυστικό. Ρώτα τον εαυτό σου. Γιατί θέλουν να είναι μυστικό εξ αρχής? Είναι για να προστατευτεί κάποιος ή για να συγκαλυφθεί κάτι? Με προσκαλούν σε κάτι τίμιο ή με τραβούν σε ένα χάος που δεν θέλουν να αναλάβουν οι ίδιοι? Ένα από τα πιο δυνατά πράγματα που μπορείς να κάνεις εκείνη τη στιγμή
είναι να καθυστερήσεις τη συμφωνία. Δεν χρειάζεται να πεις ναι αμέσως. Μπορείς απλώς να απαντήσεις τα εξής. Εξαρτάται από το τι είναι. Ή πες μου πρώτα και μετά θα αποφασίσω αν νιώθω άνετα να το κρατήσω μεταξύ μας. Με αυτόν τον τρόπο διατηρείς τον έλεγχο. Δεν παγιδεύεσαι σε σιωπή πριν καν μάθεις τι συμβαίνει. Και αν αυτό που σου πουν πάει ενάντια στις αξίες σου, τότε έχεις κάθε δικαίωμα να πεις «Δεν μπορώ να το κρατήσω αυτό για μένα». Αυτό δεν είναι προδοσία, είναι ακεραιότητα. Και δεν θα φτάσεις ποτέ σε σημείο στη ζωή σου όπου δεν χρειάζεται πια να προστατεύεις τις αξίες σου, είτε είσαι μεγάλος είτε μικρός. Όσο καλός ή ευγενικός κι αν είσαι, δεν σημαίνει ότι πρέπει να επιτρέπεις τους άλλους να σε παγιδεύουν. Στην πραγματικότητα, αυτό είναι ένα από τα πιο δυνατά πράγματα που μπορείς να κάνεις σε αυτό το στάδιο της ζωής σου. Νούμερο 4. Ποιος σου το είπε? Σου έχει τύχει ποτέ να εκφράσεις μια ανησυχία, ίσως για κάτι που άκουσες ή για μια συμπεριφορά που δεν σου φάνηκε σωστή, και αντί να ασχοληθεί το άλλο άτομο με το θέμα, να αντιδράσει και να σου κάνει την εξής ερώτηση. Ποιος σου το είπε? Ενώ θα μπορούσε να ρωτήσει τι σε έκανε να νιώσεις έτσι. Θα μπορούσε να προτείνει να το συζητήσετε, αλλά ανταυτού γίνεται μια πλήρη στροφή για να εντοπιστεί η πηγή της πληροφορίας. Αυτή η ερώτηση μπορεί να ακούγεται σαν περιέργεια, αλλά συνήθως δεν αφορά την αναζήτηση της αλήθειας. Αφορά την αλλαγή του θέματος. Αφορά το να σε κάνει να νιώσεις σαν ο κακός επειδή απλώς ξέρεις κάτι. Ξαφνικά η συζήτηση δεν αφορά το τι έγινε. Αφορά την πίστη σου. Αφορά το αν διαδίδεις κουτσομπολιά ή ανακατεύεσαι σε πράγματα που δεν είναι δική σου δουλειά. Σε βάζει σε άμυνα. Και αν είσαι κάποιος που εκτιμά τη δικαιοσύνη, που αποφεύγει τα δράματα, μπορεί να νιώσεις την ανάγκη να κάνεις πίσω, να προστατεύσεις το άτομο που σου το είπε ή, ακόμη χειρότερα, να αμφισβητήσεις αν έπρεπε να το αναφέρεις εξ αρχής. Αλλά μην αφήσεις αυτή την ερώτηση να ταράξει την αυτοπεποίθησή σου. Έχεις κάθε δικαίωμα να ρωτάς για πράγματα που σε αφορούν, ειδικά αν έχουν να κάνουν με την ευημερία σου, την ασφάλειά σου ή την ψυχική σου ηρεμία. Αν κάποιος προσπαθεί να μεταφέρει το βάρος στο πώς έμαθες κάτι, αυτό είναι συνήθως σημάδι πως προσπαθεί να αποφύγει την ευθύνη. Τώρα ας επιστρέψουμε στον Φρανκ για λίγο. Αφού έμαθε για το θέμα με τα συνταξιοδοτικά, αποφάσισε να αντιμετωπίσει απευθείας τον διευθυντή χωρίς να κατηγορήσει. Απλώς ζήτησε διευκρινήσεις. Και ξέρεις ποιο ήταν το πρώτο πράγμα που του είπε ο διευθυντής? Ποιος σου το είπε? Ενώ θα μπορούσε κάλλιστα να πει «Ας το ελέγξουμε» ή «Μπορώ να το εξηγήσω», αλλά αντί γι' αυτό μόνο μια απότομη υπεκφυγή, λες και ήταν πιο σημαντικό να εντοπιστεί η διαρροή παρά να αντιμετωπιστεί το πρόβλημα. Με αυτό ο Φρανκ κατάλαβε όλα όσα χρειαζόταν. Όταν ακούς το «Ποιος σου το είπε», δεν χρειάζεται να απαντήσεις. Δεν είσαι κατηγορούμενος. Μπορείς να παραμείνεις ήρεμος και σταθερός και να πεις κάτι όπως «Ας επικεντρωθούμε στο αν είναι αλήθεια, όχι στο που το άκουσα». Αυτό είναι. Αυτή είναι η φράση που προστατεύει την αξιοπρέπειά σου, χωρίς να υψώσεις τη φωνή σου. Κρατά τη συζήτηση στο σωστό δρόμο και, πιο σημαντικό, υπενθυμίζει στον άλλον ότι δεν σε παρασύρουν εύκολα από καπνούς και καθρέφτες. Αυτή η καθαρότητα απαιτεί θάρρος, αλλά ήδη το έχεις μέσα σου. Μετά τα 60 δεν χρειάζεσαι την άδεια κανενός για να εμπιστευτείς το ένστικτό σου. Έχεις ζήσει αρκετά για να καταλαβαίνεις πότε κάτι δεν πάει καλά και πότε κάποιος προσπαθεί να αποφύγει την αλήθεια. Ένα από τα πιο λυτρωτικά πράγματα στο να μεγαλώνεις είναι αυτό. Δεν χρειάζεται πια να παίζεις παιχνίδια. Δεν χρειάζεται να περπατάς στις μύτες των ποδιών γύρω από τα εγώ των άλλων. Ούτε να αφήνεις την ενοχή να καθοδηγεί τις αποφάσεις σου. Μπορείς να διαλέξεις την ηρεμία αντί για το χάος, την αλήθεια αντί για την ένταση, τον αυτοσεβασμό αντί για τη σιωπή, και δεν χρειάζεται να το κάνεις τέλεια. Χρειάζεται απλώς να ξεκινήσεις με μια παύση, μια ανάσα, μια πρόταση που λέει «Δεν θα με χειραγωγήσουν». Έτσι ανακτούμε τη δύναμή μας, όχι με φωνές, όχι με μάχες, αλλά με το να στεκόμαστε σταθεροί στην επίγνωσή μας. Νούμερο 5. Δεν θυμάσαι? Αυτή η ερώτηση είναι ύπουλη, γιατί μπορεί να ακούγεται απλή, σχεδόν ακίνδυνη, αλλά μπορεί να αναστατώσει ολόκληρο τον εσωτερικό σου κόσμο, αν δεν την αναγνωρίσεις εγκαίρως. Η μνήμη, ειδικά καθώς μεγαλώνουμε, μπορεί μερικές φορές να θολώνει. Ξεχνάμε που βάλαμε τα γυαλιά μας, το όνομα εκείνου του ηθοποιού από τα παλιά western, ή μπαίνουμε σε ένα δωμάτιο και ξεχνάμε γιατί πήγαμε εκεί, και είναι κάτι που συμβαίνει σε όλους.
Αλλά όταν κάποιος χρησιμοποιεί τη μνήμη σου εναντίον σου, σκόπιμα, αυτό δεν είναι απλώς αφηρημάδα. Είναι κάτι πολύ πιο επικίνδυνο. Είναι χειραγώγηση. Είναι μια κακόβουλη προσπάθεια να σε κάνουν να αμφισβητήσεις για την ίδια σου την πραγματικότητα. Φαντάσου να επιμένει κάποιος ότι είπες ναι σε κάτι που είσαι σίγουρος ότι ποτέ δεν συμφώνησες. Ή να σου λέει «Το συζητήσαμε αυτό την προηγούμενη εβδομάδα», ενώ μέσα σου ξέρεις ότι η συζήτηση δεν έγινε ποτέ. Και όταν τους ρωτάς, ακόμη και ευγενικά, αντιδρούν με έκπληξη ή πληγωμένη έκφραση ή και ακόμα χειρότερα. Και όλο αυτό γίνεται με τόση ψυχραιμία και βεβαιότητα που αρχίζεις να αμφιβάλλεις για τον εαυτό σου. Αυτός είναι ο μηχανισμός του να σε κάνουν να αμφισβητείς την ίδια σου την πραγματικότητα. Δεν προσπαθεί απλώς να αλλάξει αυτό που έγινε. Προσπαθεί να αλλάξει αυτό που εσύ πιστεύεις ότι έγινε. Δεν στοχεύει στη μνήμη σου, αλλά στην εμπιστοσύνη σου προς τον ίδιο σου τον εαυτό. Και μόλις φυτευτεί αυτός ο σπόρος της αμφιβολίας, μπορεί να μεγαλώσει γρήγορα. Ξαφνικά αναρωτιέσαι τα εξής ερωτήματα. Μήπως το ξέχασα, μήπως υπερέβαλα, μήπως ήταν απλώς μια παρεξήγηση? Αλλά η αλήθεια είναι αυτή. Οι άνθρωποι που νοιάζονται για σένα δεν θα χρησιμοποιήσουν ποτέ την αμφιβολία σου ως όπλο. Δεν θα στρίψουν την αβεβαιότητά σου για να πάρουν αυτό που θέλουν. Δεν θα επιμένουν ότι έχουν δίκιο απλώς και μόνο επειδή εσύ δεν είσαι σίγουρος. Οι χειριστικοί άνθρωποι όμως βασίζονται σε αυτή τη στιγμή παύσης. Ποντάρουν στη διστακτικότητά σου, γιατί ξέρουν ότι τότε είναι πιο πιθανό να κάνεις πίσω. Άφησέ με να σου πω για μια γυναίκα που γνώρισα, ονόματι Γεωργία, μια συνταξιούχος δασκάλα γύρω στα 70. Μια φορά η κόρη της ζήτησε χρήματα για ένα μικρό έξοδο. Η Γεωργία συμφώνησε, πρόθυμη να βοηθήσει. Μερικούς μήνες αργότερα, όταν το έφερε στην κουβέντα ρωτώντας πότε θα μπορούσε να της τα επιστρέψει, η κόρη της την κοίταξε έκπληκτη και είπε «Δεν θυμάσαι, είχες πει ότι ήταν δώρο». Η Γεωργία δεν θυμόταν να το είπε αυτό. Ήταν σίγουρη ότι δεν το είχε πει. Αλλά η κόρη της ήταν τόσο βέβαιη, τόσο αναλυτική στην περιγραφή της, που η Γεωργία άρχισε να αμφισβητεί το ίδιο της το μυαλό. «Ίσως γερνάω», σκέφτηκε. «Ίσως το είπα τελικά». Αυτή η αυτοαμφισβήτηση την βασάνιζε για εβδομάδες. Όχι λόγω των χρημάτων, αλλά επειδή ένιωσε πως δεν μπορούσε πια να εμπιστευτεί τη δική της ανάμνηση. Και αυτό είναι το χειρότερο με αυτό το είδος χειραγώγησης. Δεν καταστρέφει μόνο τη σχέση, καταστρέφει εσένα. Αλλά ειδού τι είπα στην Γεωργία και θέλω να το ξέρεις κι εσύ. Η μνήμη μπορεί να μην είναι πάντα τέλεια, αλλά το ένστικτό σου είναι δυνατό. Μπορείς να νιώσεις τη διαφορά ανάμεσα σε μια ειλικρινή σύγχυση και μια σκόπιμη διαστρέβλωση. Μπορείς να καταλάβεις πότε κάποιος προσπαθεί να εξηγήσει και πότε προσπαθεί να ξαναγράψει. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς προστατεύεσαι. Πρώτον, πάρε το χρόνο σου. Αν κάποιος σου πει «δεν θυμάσαι» και νιώσεις πανικό, σταμάτα. Μη συμφωνήσεις, μη διαφωνήσεις. Απλώς πάρε μια ανάσα και πες «αυτό δεν μου φαίνεται οικείο, άσε με να το σκεφτώ». Αυτή η απλή απάντηση σου δίνει χώρο. Φρενάρει τη χειραγώγηση. Δεύτερον, γράφε πράγματα. Δεν έχει σημασία αν είναι αυτοκόλλητο στο ψυγείο ή ένα μικρό τετράδιο δίπλα στο τηλέφωνο. Κατέγραψε σημαντικές συζητήσεις. Κράτα σημειώσεις για ημερομηνίες, υποσχέσεις, συμφωνίες. Δεν χρειάζεται να έχεις τέλεια μνήμη όταν έχεις ένα αποτύπωμα στο χαρτί. Δεν πρόκειται για παράνοια. Πρόκειται για ηρεμία. Και τρίτον, και ίσως πιο σημαντικό, εμπιστεύσου τον εαυτό σου. Έχεις ζήσει μια γεμάτη ζωή. Έχεις πάρει αποφάσεις, έχεις χειριστεί συγκρούσεις, έχεις φροντίσει άλλους, έχεις βγει από δυσκολίες. Αν κάτι δεν σου φαίνεται σωστό, τότε μην το αγνοήσεις και πράξε αναλόγως. Δεν χρειάζεται να είσαι 100% σίγουρος για να υπερασπιστείς τη θέση σου. Χρειάζεται απλώς να είσαι σταθερός στις αξίες σου, στην επίγνωσή σου και στο δικαίωμά σου να κάνεις ερωτήσεις, ανεξαρτήτως ηλικίας. Άσε με να το πω καθαρά. Το μυαλό σου δεν είναι υποδιαπραγμάτευση. Η αντίληψή σου, η διαυγιά σου, η φωνή σου σου ανήκουν. Και όποιος προσπαθεί να τα ταράξει, να τα διαστρεβλώσει ή να τα διαγράψει, δεν λειτουργεί από θέση αγάπης ή σεβασμού. Ας πάρουμε μια ανάσα μαζί. Συζητήσαμε σήμερα κάποια βαριά θέματα. Και αν κάτι από όλα αυτά σε άγγιξε, θέλω να ξέρεις το εξής. Πολλοί άνθρωποι καλοπροαίρετοι, ευγενικοί, με βαθιά ενσυναίσθηση, έχουν παγιδευτεί σε αυτού του είδους τις συναισθηματικές παγίδες. Όχι επειδή είναι αδύναμοι, αλλά επειδή νοιάζονται, επειδή προσπαθούν να είναι δίκαιοι, επειδή αναζητούν ουσιαστική σύνδεση με τους άλλους.
Όμως το να νοιάζεσαι δεν σημαίνει ότι πρέπει να σωπαίνεις. Το να είσαι δίκαιος δεν σημαίνει ότι πρέπει να ξεγελιέσαι. Και το να θέλεις σύνδεση δεν σημαίνει ότι πρέπει να θυσιάζεις την εσωτερική σου γαλήνη. Το ενθαρρυντικό είναι το εξής. Κάθε μία από αυτές τις χειριστικές ερωτήσεις δεν με εμπιστεύεσαι. Γιατί να σου πω ψέματα? Μπορείς να κρατήσεις μυστικό? Ποιος σου το είπε? Δεν θυμάσαι. Χάνει τη δύναμή της τη στιγμή που την αναγνωρίζεις. Αυτή είναι η ουσία. Επίγνωση, ηρεμία, καθαρότητα. Αυτά είναι τα εργαλεία της σοφίας που έχεις αποκτήσει με κόπο σε μια γεμάτη ζωή. Αν κάποιο από αυτά τα σενάρια σου έχει συμβεί, αν έχεις φύγει ποτέ από μια συζήτηση νιώθοντας ταραγμένος ή γεμάτος αμφιβολία για τον εαυτό σου, τότε να ξέρεις ότι δεν είσαι αδύναμος, αλλά ξυπνάς. Και αυτή η αφύπνιση είναι δύναμη. Δεν χρειάζεται να υψώσεις τη φωνή σου για να είσαι δυνατός. Δεν χρειάζεται να γίνεις καχύποπτος για να είσαι σοφός. Το μόνο που χρειάζεσαι είναι εκείνη τη σιωπηλή δύναμη μέσα σου που λέει «Δεν θα με πιέσουν, δεν θα με γεμίσουν ενοχές, θα κάνω τις ερωτήσεις που χρειάζεται να κάνω και δεν θα απολογηθώ γι' αυτό». Αυτό είναι το θεμέλιο της εμπιστοσύνης. Όχι η τυφλή πίστη, όχι η σιωπή, αλλά η αλήθεια. Και αυτή ξεκινά από εσένα. Αν αυτό το μήνυμα σου μίλησε, αν κάτι από όσα άκουσες σε έκανε να σκεφτείς ή σου έφερε παρηγοριά, θα ήθελα πολύ να ακούσω από εσένα τι σκέφτεσαι, πώς ένιωσες, τι εμπειρίες έχεις ζήσει σχετικά με αυτό το θέμα. Μοιράσου τη σκέψη σου ή την εμπειρία σου στα σχόλια. Έχεις βρεθεί ποτέ αντιμέτωπος με μία από αυτές τις χειριστικές ερωτήσεις? Τι έκανες τότε? Τι θα έκανες διαφορετικά σήμερα? Και αν βρήκες αυτό το βίντεο χρήσιμο, κάνε like και εγγραφή στο κανάλι. Είμαστε εδώ για να στηρίξουμε το ταξίδι σου, με δύναμη, επίγνωση και πραγματικά εργαλεία για να αντιμετωπίσεις κάθε στάδιο της ζωής, τις χαρές, τις δυσκολίες και τη βαθιά δύναμη του να είσαι ο εαυτός σου. Τώρα, εάν θέλεις να υποστηρίξεις το κανάλι, δες το νέο μοναδικό οδηγό στοικής σοφίας. Ένα ψηφιακό βιβλίο αποκλειστικά δημιουργημένο από το κανάλι με αποτελεσματικές συμβουλές και πρακτικά παραδείγματα για την αντιμετώπιση του σύγχρονου χάους. Προσφέρει πρακτική καθοδήγηση για κρίσιμα ζητήματα όπως οι οικογενειακές σχέσεις, τα επαγγελματικά αδιέξοδα και οι δύσκολες αποφάσεις της καθημερινότητας, βοηθώντας σε να αποκτήσεις γαλήνη και να κινηθείς με αυτοπεποίθηση εκεί όπου χρειάζεται περισσότερο. Μαζί με αυτό το βιβλίο, η ιστοσελίδα μας πλέον περιλαμβάνει και το ολοκαίνουργιο βιβλίο στοικών ρήσεων, σε περίπτωση που τα αποφθέγματα είναι ο τρόπος με τον οποίο σου αρέσει να εκφράζεις την σοφία σου. Αυτό το βιβλίο περιέχει αμέτρητες ρίσεις από τους μεγαλύτερους φιλοσόφους, με αναλυτική επεξήγηση για να κατανοήσεις σε βάθος την διαχρονική σοφία των στοικών θρύλων. Τα μυστικά για την ευημερία κρύβονται πίσω από αυτές τις σελίδες και το μόνο που χρειάζεσαι είναι πειθαρχία και αφοσίωση να τις διαβάσεις και να αγκαλιάσεις τη σοφία μέσα σου. Μπορείτε να έχετε πρόσβαση στα βιβλία αυτά μέσω του συνδέσμου στο καρφιτσωμένο σχόλιο κάτω από το βίντεο. Στην υγεία μιας ζωής με περισσότερη γαλήνη, περισσότερη αυτοπεποίθηση και περισσότερη αλήθεια, ανεξαρτήτως ηλικίας. Έχεις κερδίσει τη σοφία σου. Έχεις κερδίσει τη φωνή σου και αξίζεις μια ζωή όπου η εμπιστοσύνη δεν επιβάλλεται, αλλά κερδίζεται, τιμάται και προσφέρεται ελεύθερα. Μείνε δυνατός, μείνε οξυδερκής και να θυμάσαι, όσο πιο καθαρά βλέπεις την αλήθεια, τόσο πιο δύσκολο γίνεται για οποιονδήποτε να σου πάρει τη δύναμή σου.